Οι Τσιμπίτας μαζί σας για περίπου 1 ώρα και 1 τέταρτο ακόμη από τη συχνότητα του Ράδιο 9 στους 98,9 και πάμε να διαδικτυωθούμε. Ακριβώς, καλά τα λες, διότι και το ίντερνετ το αγαπάμε πολύ και τις αγορές τις αγαπάμε ακόμα περισσότερο. Βεβαίως στους χαλεπούς καιρούς που διανύουμε ακριβώς μεγάλη κουβέντα είπα, αλλά υπάρχουν και τρόποι, ρε παιδί μου, να τα δούμε τα πράγματα λίγο εναλλακτικά. Διαδικτυακά, όπως πολύ σωστά είπες. Και δια του λόγου του αληθές, θα καλησπερίσουμε την κυρία Ελένη Κουφάκη, η οποία είναι ιδρυτικό μέλος του CoinMad, το οποίο θα μας εξηγήσει τι είναι. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Καταρχήν θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την πρόσκληση και την ευκαιρία που μας δίνετε να μιλήσουμε για το CoinMad στην εκπομπή σας. Να είστε καλά. Λοιπόν, τι είναι το CoinMad? Το CoinMad, λοιπόν, δεν είναι άλλο από μια νέα online υπηρεσία αγοροπολισιών, η οποία όμως προσφέρει μια εναλλακτική πρωτοποριακή πρόταση στον χώρο των αγορών. Εναλλακτική γιατί ουσιαστικά εκτός από τον παραδοσιακό τρόπο με τον οποίο πραγματοποιούνται οι αγορές, στο CoinMad μπορεί κανείς να πραγματοποιήσει τέτοιου είδους συναλλαγές εντελώς ανάποδα. Τι εννοείται ανάποδα? Τι εννοούμε ανάποδα? Λοιπόν, θα ήθελα βασικά να γυρίσω λίγο πίσω, ξεκινώντας από το πώς γεννήθηκε η ιδέα του CoinMad, για να μπορείτε να καταλάβετε και το τι εννοούμε ανάποδος τρόπος. Ναι. Ουσιαστικά η ιδέα ξεκίνησε από το. Την είχε ένας εκ των δύο συνεργατών μου, ο Κώστας Οργανόπουλος, ο οποίος το καλοκαίρι του 2006 έπρεπε να διαβάσει στο blog ενός Καναδού φοιτητή μια απίθανη ιστορία του ίδιου του τύπου του Καναδού, ο οποίος κατάφερε μέσα από μια σειρά ανταλλαγών, ξεκινώντας προσφέροντας ένα ευτελές αντικείμενο όπως είναι ένας μεγάλος κόκκινος συνδετήρας, κατάφερε να αποκτήσει το δικό του σπίτι. Έτσι λοιπόν ο Κώστας σκέφτηκε τι θα γινόταν σε περίπτωση που σαν αφετηρία μιας τέτοιας διαδικασίας, ας πούμε, συναλλαγών, υπάρχει ένα χρηματικό ποσό. Ένα χρηματικό ποσό το οποίο λίγο πολύ όλοι μας διαθέτουμε. Λοιπόν, τώρα τι γίνεται? Ουσιαστικά αυτό που συμβαίνει είναι ότι κάποιος συνήθως όταν διαθέτει κάποιο ποσό για να αγοράσει κάτι, μπαίνει στη διαδικασία να ψάχνει σε ένα ή περισσότερα, ας πούμε, website για να δει ίσως ποια είναι η καλύτερη τιμή. Αυτό. Πολλές φορές κάνει όλο αυτό τον κόπο χωρίς να έχει κανένα αποτέλεσμα. Όμως φανταστείτε, για να σας φέρω ένα καλύτερο παράδειγμα, να διαθέτετε, ας πούμε, το ποσό των 5 ευρώ, το οποίο μπορεί να φανταστείτε πάρα πολύ μικρό. Στην πρώτη φάση, ας πούμε, να σκεφτείτε να το κοινοποιήσετε, ας πούμε, στην πολυκατοικία σας και να πείτε ότι εγώ διαθέτω το ποσό των 5 ευρώ. Λοιπόν, θα μπουν στη διαδικασία λοιπόν οι ένικοι της πολυκατοικίας να σας κάνουν προτάσεις με προϊόντα, με αντικείμενα που διαθέτουν για να σας αποσπάσουν το ποσό των 5 ευρώ. Αν εσείς τώρα το κοινοποιήσετε σε δεύτερη φάση στη γειτονιά σας, οι προτάσεις θα είναι ακόμη μεγαλύτερες και θα υπάρχει ακόμη μεγαλύτερη ποικιλία σε προϊόντα. Αν το πάτε ακόμη παραπέρα και χρησιμοποιήσετε τη δύναμη του διαδικτύου για να γνωστοποιήσετε στην παγκόσμια θεωρητικά αγορά ένα τέτοιο ποσό, ένα οποιοδήποτε ποσό, φανταστείτε, ας πούμε, τι δυνατότητες θα έχετε και τι απρόσμενες μπορεί να είναι αναπάντεχες οι προσφορές που μπορείτε να δεχτείτε. Έτσι γεννήθηκε η ιδέα του CoinMad. Οπότε για να καταλάβουμε, κυρία Κουφάκη, βάζουμε. Καταρχήν έχουμε συνδεθεί και εμείς τώρα στο CoinMad για να το κατανοήσουμε αυτή τη στιγμή. Βλέπουμε μέσα ότι υπάρχει ένα application, αν θέλετε, που λέει ρίξε κέρμα. Ρίξε κέρμα, ακριβώς. Λοιπόν, τι χρειάζεται ουσιαστικά να γίνει? Μετά από μια δωρεάν εγγραφή που γίνεται στη σελίδα μας, μπορεί να την κάνει οποιοδήποτε, δεν του κοστίζει τίποτα. Λοιπόν, η εφαρμογή αυτή του ρίξε κέρμα είναι ουσιαστικά το εξής. Κάποιος, ας πούμε, διαθέτει ας πούμε, το ποσό που σας είπα και πριν των 5 ευρώ. Με το ρίξε κέρμα ουσιαστικά τοποθετείτε εικονικά στη σελίδα μας το ποσό αυτό των 5 ευρώ και μετά αφήνετε ουσιαστικά το σύστημά μας, το σύστημα του CoinMad, να κάνει την έρευνα αγοράς για εσάς. Και σας προσφέρει αυτόματα προϊόντα τα οποία αντιστοιχούν στο ποσό αυτό των 5 ευρώ που διαθέτετε. Μάλιστα. Ακούγεται πάρα πολύ ενδιαφέρον. Μέχρι τώρα τι ανταπόκριση είχατε από τον κόσμο? Μέχρι στιγμής η ανταπόκριση είναι πάρα πολύ θετική. Όπως γνωρίζετε, βέβαια, σε κάθε πρωτοποριακή ιδέα ο κόσμος ενθουσιάζεται. Μπορεί να είναι και κάπως διστακτικός, γιατί είναι κάτι πρωτόγνωρο, κάτι το οποίο δεν γνωρίζει. Λοιπόν, αλλά είναι πάρα πολύ θετική η ανταπόκριση του κόσμου και από την πλευρά του απλού χρήστη, αλλά και από την πλευρά των εμπόρων με τους οποίους συνεργαζόμαστε. Και αυτό θα ήταν η επόμενη ερώτησή μου. Αν την έχουν αγκαλιάσει την προσπάθεια και τα καταστήματα, τα διαδικτυακά. Είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Δηλαδή, πηγαίνει πάρα πολύ καλά.
Κυρία Κουφάκη, πιστεύετε ότι αυτός είναι ένας τρόπος κιόλας να βοηθηθούμε? Γιατί εντάξει, διανύουμε δύσκολες καταστάσεις με τα οικονομικά μας. Μπορεί κάποιος να βρει δηλαδή κάτι φθηνότερο, συγκριτικά το ίδιο προϊόν, ας πούμε, να το βρει φθηνότερο μέσω του CoinMad από τα προϊόντα ενδεχομένως που κυκλοφορούν? Κοιτάξτε, αν όχι φθηνότερο, το σίγουρο είναι ότι επειδή ακριβώς όπως είπατε διανύουμε περίοδους, ας πούμε, οικονομικής δυσχέρειας, σίγουρα έχουμε πολύ περιορισμένο budget, προϋπολογισμό για τις αγορές μας. Οπότε, γνωρίζοντας από την αρχή λίγο πολύ, ας πούμε, το ποσό που έχουμε να διαθέσουμε για κάποια αγορά, με την επιλογή αυτή του να δεχτούμε προσφορές για το ακριβές ποσό το οποίο διαθέτουμε, δεν ξεφεύγουμε κιόλας από τον προϋπολογισμό. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος να ελέγξεις το budget σου. Ακριβώς. Βλέπω όμως ότι δίνεται και τη δυνατότητα και σε ανθρώπους που δεν είναι επιχείρηση, δηλαδή και σε ιδιώτες, να πουλήσουν πράγματα τα οποία δεν έχουν πλέον ανάγκη. Βεβαίως. Δεν είναι απαραίτητο κάποιος να είναι έμπορος, να διαθέτει κάποιο online κατάστημα για να μπει στη διαδικασία των πωλήσεων. Μπορεί και εκείνος να δημιουργήσει το προφίλ του, το λογαριασμό του στη σελίδα μας και να δημιουργήσει τις λεγόμενες προσφορές. Ως προσφορές, εμείς ονομάζουμε προϊόντα ή υπηρεσίες, ο οποίος κάποιος έχει να προσφέρει σε κάποιον ο οποίος τοποθετεί το οποιοδήποτε εικονικό ποσό. Μάλιστα. Οπότε κλικάρουμε www.coinmad.com και μπαίνουμε και βλέπουμε και ενημερωνόμαστε περαιτέρω. Ακριβώς. Επίσης έχουμε τη σελίδα μας στο Facebook, facebook.com/coinmad, τη σελίδα μας στο Twitter αντίστοιχα. Και έχουμε και το CoinMad στο YouTube για ενημερωτικά βίντεο. Μάλιστα. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Να σας ευχαριστούμε πολύ. Πάρα πολύ. Και θα ήθελα να προσθέσω κάτι άλλο. Ετοιμαζόμαστε και για την παρουσία μας στη δεύτερη έκθεση ηλεκτρονικών καταστημάτων που θα γίνει 22, 23, 24 Νοέμβρη στο Σύνταγμα. Στην αίθουσα πολλαπλών χρήσεων εντός του σταθμού του μετρό. Στο μετρό, ναι. Λοιπόν, θα χαρούμε πάρα πολύ και εσάς προσωπικά τις ίδιες, αλλά και τους ακροατές σας, να σας δούμε από κοντά και να σας κάνουμε και παρουσίαση επιτόπου της ιστοσελίδας μας. Διαδικτυακή βόλτα λοιπόν στα καταστήματα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας. www.coinmad.com, coin όπως το νόμισμα στα αγγλικά, mad όπως ο τρελός, δηλαδή το τρελό νόμισμα.com, για να ανακαλύψετε τον κόσμο. Εμένα μου φάνηκε πάρα πολύ ενδιαφέρον και η δυνατότητα που μας δίνεται να πουλήσουμε αντικείμενα που έχουμε. Γιατί στην Ελλάδα δεν το έχουμε αυτό το συνήθειο. Στην Αμερική το κάνουν αυτά τα λεγόμενα garage sale που βγάζουν στο πεζοδρόμιο τα πράγματά τους και τα πλένε βέβαια σε πάρα πολύ χαμηλές τιμές. Δηλαδή τύπου το βάζω 50 cents. Δεν είναι ο στόχος να βγάλουν λεφτά, αλλά είναι να γίνει κάποια, ας πούμε, μικρή πώληση, να βγάλουν κάποια λίγα χρήματα. Εδώ συνήθως τα χαρίζουμε, τα πετάμε. Αντί λοιπόν να τα πετάξουμε στα σκουπίδια, αν δεν έχουμε κάπου να τα δώσουμε. Γιατί όχι να τα διαθέσουμε στο coinmad.com.